Η Αγγελική Κολοβού. Ο κόσμος θα είναι καλύτερος αν φυτεύουμε δέντρα και τα υιοθετούμε. Είμαι ο Γιάννης Τάμου και ο κόσμος μας θα είναι καλύτερος αν τρώμε φρούτα και λαχανικά. Είμαι ο Άγγελος Μιχαήλ Μαλαμούδη. Ο κόσμος μας να είναι καλύτερος αν είμαστε φίλοι όλοι μαζί. Είμαι ο Παναγιώτης Μποτσής. Ο κόσμος θα είναι καλύτερος όταν βοηθάμε τους άλλους. Είμαι η Βαλέρια Κρυαρά. Ο κόσμος μας θα είναι καλύτερος αν έχουμε καλή συμπεριφορά. Είμαι ο Γιάννης Κωνσταντίνου και ο κόσμος θα καλύτερος άμα μαζεύω όλα τα σκουπίδια. Είμαι ο Σταύρος Καραγιώργου. Ο κόσμος θα ήταν καλύτερος αν φυτεύουμε όλα τα σποράκια. Είμαι ο Κωνσταντίνος Μπολτσής. Ο κόσμος θα είναι καλύτερος αν φροντίζουμε τη γη.